Λοιπόν, στο επόμενο θέμα μας ταιριάζει νομίζω το τραγούδι «Ιστορία μου, αμαρτία μου». Μιλάμε για τα περιβόητα ΚΕΚ, τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης, στα οποία βεβαίως έχουν αναποθέσει αρκετοί νέοι, κυρίως άνεργοι, τις ελπίδες τους για μια θέση στον ήλιο. Υπάρχουν αρκετές καταγγελίες για το πώς λειτουργούν αυτά τα ΚΕΚ, πού πηγαίνουν τα λεφτά, πού καταλήγουν τα λεφτά, ποιοι τα εκμεταλλεύονται. Έχουμε συγκεντρώσει ενδιαφέροντα στοιχεία με τη βοήθεια βεβαίως του Μάκη Νοδάρου, του συναδέλφου μας που θα μιλήσουμε μαζί του σε λίγα λεπτά. Ας δούμε όμως πρώτα το σχετικό βίντεο για να πάρουμε μια γεύση για το τι μας περιμένει. Δεκάδες εκατομμύρια ευρώ κατέληξαν στις τσέπες συγκεκριμένων και ολίγων ιδιοκτητών ΚΕΚ στο νομό Ηλίας, όπως αποκαλύπτει έρευνα του Hot Dog και του Μάκη Νοδάρου, οι οποίοι έλαβαν υπέρογκα ποσά για να εφαρμόσουν προγράμματα κατάρτισης ανέργων. Τουλάχιστον 21.528.168 ευρώ μοιράστηκαν τα τελευταία χρόνια 8 ΚΕΚ στην Ηλία. Το Κονσάλ, Honesty, Έρισμα, Σελέκτικα, Ηλιακό, Εργασία, Μανολά και Ολυμπιακή Εκπαιδευτική. Προβληματισμό προκαλούν οι ύποπτες συμπτώσεις που παρατηρούνται στα ΚΕΚ της Ηλίας, όπως εμφανίζονται στην επίσημη σελίδα του ΕΟΠΕ. Το ΚΕΚ Κονσάλ, νόμιμος εκπρόσωπος του οποίου είναι ο αντιπρόεδρος του Επιμελητηρίου Ηλίας, και το ΚΕΚ Honesty, με νόμιμο εκπρόσωπο τον πρόεδρο του Λιμενικού Ταμείου Πύργου και εκδότη της εφημερίδας Πατρίς Λεωνίδα Βαρουξή, εμφανίζουν κοινή διεύθυνση στην οδό Μπελούση 7 στον Πύργο. Το Κονσάλ έλαβε 4.761.389 ευρώ και αργότερα άλλες 52.000 ευρώ, ενώ το Honesty 3.205.889 ευρώ. Και το γαϊτανάκι των συμπτώσεων συνεχίζεται με το ΚΕΚ Έρισμα, στο οποίο συμπτωματικά νόμιμος εκπρόσωπος είναι ο Λευτέρης Βαρουξής, γιος του εκδότη, και έχει λάβει 1.423.829 ευρώ. Οι εκδότες της Ηλίας φαίνεται πως είναι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι για την κατάρτιση των ανέργων, αφού ο νόμιμος εκπρόσωπος του ΚΕΚ Ολυμπιακή Εκπαιδευτική είναι ο Παναγιώτης Παναγιωτόπουλος, ένας εκ των ιδιοκτητών της εφημερίδας Πρώτη. Το ΚΕΚ και η εφημερίδα εμφανίζουν κοινή διεύθυνση στη Ρήγα Φεραίου 113. Για την ιστορία, το ΚΕΚ έλαβε τα τελευταία χρόνια 3.842.630 ευρώ. Όπως καταγγέλουν οι καταρτιζόμενοι, πολλά από τα ΚΕΚ είτε δεν έδωσαν ποτέ τις επιταγές βάουτσερ στους ανέργους, είτε δεν παρήχαν την εκπαίδευση που τους υποσχέθηκαν, ή ακόμα τους ζητούσαν χρήματα για την δίθεν κατάρτιση που τους παρήχαν. 5 κομμωτές που συμμετείχαν σε πρόγραμμα κατάρτισης του ΚΕΚ Κονσάλ, όπως αναφέρουν σε εξώδικό τους, όχι μόνο δεν υπήρχε εκπαιδευμένο προσωπικό και δεν παραδόθηκαν τα συμφωνημένα μαθήματα, αλλά το ΚΕΚ τους ζητούσε πίσω τα χρήματα ως έξοδα συμμετοχή στο πρόγραμμα. Δυστυχώς εκμεταλλευτήκατε την εμπιστοσύνη που σας δείξαμε και φερόμαστε να έχουμε υπογράψει 2 συμφωνητικά συνεργασίας, σύμφωνα με τα οποία σας οφείλουμε συνολικά 3.150 ευρώ. Δηλαδή θέλετε να σας δώσουμε όλα τα λεφτά που πήραμε. Στην κυριολεξία, οι υπογραφές μας στα εν λόγω έγγραφα υφαρπάχθηκαν χωρίς να γνωρίζουμε τι εμπεριείχαν, αφού ήταν δήθεν για να ενταχθούμε στο πρόγραμμα. Μέχρι σήμερα το 1 τρίτο των κονδυλίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την καταπολέμηση της ανεργίας των ηλικιών 18 έως 29 ετών πηγαίνει στα ΚΕΚ, ενώ στα προγράμματα που ξεκινούν για ανέργους 29 έως 64 ετών, τα ΚΕΚ προβλέπεται να λάβουν το 70% των χρημάτων.